Τα μνημεία της αρχαίας Αιγύπτου κυριαρχούν στην έρημο. Μας υπενθυμίζουν τη θρυλική δύναμη και τον πλούτο ενός πολιτισμού που ήκμασε πριν από χιλιάδες χρόνια. Δύο παθιασμένοι κυνηγοί θησαυρών αφιέρωσαν τη ζωή τους στην ανακάλυψη των μυστικών που είναι θαμμένα στην άμμο. Ο ένας ήταν αρσιβαρίστας σε τσίρκο. Ο άλλος πεισματάρης Άγγλος αρχαιολόγος. Το απαράμιλο πάθος τους αναβίωσε το παρελθόν της Αιγύπτου. Βρισκόμαστε στο έτος 1816. Ένα πέτρινο κεφάλι βάρους 7 τόνων κοίταται στην καυτή έρημο της Αιγύπτου. Βρίσκεται εκεί για πάνω από 3.000 χρόνια. Τώρα είναι αντικείμενο έρευνας ενός τεράστιου Ιταλού ντυμένου Άραβα. Λέγεται Giovanni Belzoni. Η φήμη του ως μεγαλύτερου κυνηγού θησαυρών της εποχής του θα εξαρτηθεί από τη μεταφορά του κολοσσού στην Ευρώπη. Αν αποτύχει, θα μείνει χωρίς σπόρους σε μια ξένη χώρα. Διακυβεύεται όλη του η ζωή, μια ζωή γεμάτη περιπέτεια. Γεννήθηκε στην Πάδοβα το 1778 και από παιδί τον τράβηξε η μηχανική. Ο πατέρας του, αναγνωρίζοντας το ταλέντο του, τον έστειλε σε μοναστήρι όπου σπούδασε μηχανολογία. Σύντομα όμως η ζωή του ανατράπηκε. Ο στρατός του Ναπολέοντα έκλεισε πολλά μοναστήρια. Η ξαφνική εισβολή των Γάλλων επηρέασε τη μορφωσή μου. Από τότε ήταν γραφτό μου να ταξιδεύω, να είμαι περιηγητής. Έχοντας ύψος 2 περίπου μέτρων, πράγμα σπάνιο για την εποχή του, ο Μπελζόνι έγινε αρσιβαρίστας. Στην Αγγλία ήταν διάσημος. Ο κόσμος τον αποκαλούσε Σαμψόν της Παταγωνίας ή Ιταλό Ηρακλή. Μα ο Μπελζόνι αναζητούσε ένα άλλο είδος αναγνώρισης. Ακολουθώντας το πάθος του για την περιπέτεια και τη μηχανική, ο Μπελζόνι ταξίδεψε στην Αίγυπτο για να πουλήσει αντλίες νερού για την άρδευση της ερήμου. Το σχέδιο άρδευσης απέτυχε, αλλά ο Μπελζόνι είχε ερωτευτεί παράφορα το Κάιρο. Για τους Ευρωπαίους ήταν ένας τόπος εξωτικός, ρομαντικός και ταυτόχρονα ιδανικός για περιπέτεια, ανακαλύψεις και πειραματισμούς. Στο Κάιρο έγινε άλλος άνθρωπος. Δινόταν σαν Άραβας και άφησε μούση. Αλλά έπρεπε και να επιβιώσει. Γύρω του Γάλλοι κι Άγγλοι κυνηγούσαν θησαυρούς για τα εθνικά τους μουσεία.
Το κυνήγι αρχαιοτήτων σύντομα μετατράπηκε σε χρυσοθυρία. Ο Μπελζόνι άδραξε την ευκαιρία. Είχε ακούσει ιστορίες για ένα κολοσιαίο λίθινο κεφάλι που βρισκόταν 400 μίλια νότια στις Θήβες, πλάι στον Νείλο. Πάντα πιστικός ο Μπελζόνι, εξασφάλισε τη χρηματοδότηση των Βρετανών για τη μεταφορά του κεφαλιού και κάθε άλλου θησαυρού που θα έβρισκε. Έμπαινε σε μια ανεξερεύνητη χώρα, παρθένα για κάθε κυνηγό θησαυρών. Όταν έφτασε στην αρχαία πρωτεύουσα Θήβες, έμεινε άναυδος. Είχα την αίσθηση ότι έμπαινα σε μια πόλη γιγάντων, που αφανίστηκαν μετά από συγκρούσεις, αφήνοντας πίσω τους ναούς ως μόνη απόδειξη της ύπαρξής τους. Ακόμα και η γλώσσα και η γραφή τους μας είναι τελείως άγνωστες. Είχε φτάσει την εποχή που τα μνημεία ήταν ακόμη άδικτα, με αποτέλεσμα να βρεθεί μπροστά σε ένα πραγματικό χρυσορυχείο. Υπήρχαν τόσα αγάλματα και ανάγλυφα σκορπισμένα στον χώρο. Μπορούσε κυριολεκτικά να πάρει ό,τι ήθελε και να μην το προσέξει κανείς. Εκτός από τους άλλους Ευρωπαίους που κυνηγούσαν τον ίδιο θησαυρό. Ο φοβερότερος από τους συλλέκτες ήταν ο Γάλλος πρεσβευτής Μπερναντίνο Ντροβέτι. Είχε παντού κατασκόπους. Είχε ήδη πληροφορηθεί ότι ήθελα να μεταφέρω την προτομή. Ο Μπελζόνι έπρεπε να δράσει αμέσως. Τη βρήκα με το πρόσωπο στραμμένο προς τα πάνω, σαν να χαμογελούσε στη σκέψη πως θα πήγαινε στην Αγγλία. Παραδέχομαι πως η ομορφιά της ξεπέρασε τις προσδοκίες μου. Ο Μπελζόνι προσέλαβε τους κατοίκους του κοντινού Καρνάκ. Τα γενναιόδωρα μεροκάματα τους έπεισε να εγκαταλείψουν τη συνήθεια σχολεία τους, τη σύλληση τάφων. Θα βοηθούσαν τον Μπελζόνι να μετακινήσει τον Κολοσσό, έργο που φάνταζε ακατόρθωτο. Όταν η προτομή κουνήθηκε για πρώτη φορά, οι χωρικοί φώναξαν από χαρά. Η μετακίνηση ενός τέτοιου κολοσσού ήταν τόσο δύσκολη υπόθεση που έμοιαζε αδύνατη. Έπρεπε να τον μετακινήσει 4 χιλιόμετρα από τη θέση του. Ο Μπελζόνι αντάμιψε αμέσως τους εργάτες. Η μετακίνηση αυτού του κολοσσού μέσα στη ζέστη και τη σκόνη ξεπερνούσε τις δυνατότητες κάθε Ευρωπαίου. Ο Μπελζόνι κατέγραψε την πρόοδο, σχεδόν 200 μέτρα τη μέρα. Φύση υπερβολική σχεδίασε τον κολοσσό μεγαλύτερο από όσο ήταν. Ο Μπελζόνι κατασκεύαζε τον προσωπικό του θρύλο. Αλλά μια μέρα οι εργάτες δεν εμφανίστηκαν. Ο Ντροβέτι, ο Γάλλος πρεσβευτής, είχε δωροδοκίσει τον αρχηγό του χωριού να πείσει τους εργάτες να μην δουλέψουν. Ήθελε να σταματήσει τον Μπελζόνι πάση θυσία. Ο Μπελζόνι όρμησε στο σπίτι του αρχηγού. Επιχείρησε να με χτυπήσει, μα τον αντέκρουσα. Μετά έγινε πιο βίαιος και τράβηξε το σπαθί του. Κατόρθωσα να τον αφοπλίσω, να τον πιάσω από την κοιλιά και να του δείξω πως ήμουν πιο δυνατός. Τον ακινητοποίησα στη γωνία του δωματίου. Την επομένη, ο Κολοσσός μετακινούνταν και πάλι. Σε 2,5 εβδομάδες βρισκόταν στον Νείλο, έτοιμος για φόρτωση στο πλοίο για την Αγγλία. Με αυτή την επιτυχία, ο Μπελζόνι κατάφερε να γίνει αιώνιος εχθρός του Ντροβέτι.
Ο Μπελτζόνι, ακούγοντας ιστορίες για άλλους θησαυρούς, ανέβηκε τον Νείλο. Μετά από 2,5 εβδομάδες έφτασε στο Αμπού Σιμπέλ. Από την άμμο προεξήχαν τα κεφάλια 4 κολοσιαίων αγαλμάτων. Η άμμος ήταν τόσο πολύ που έμοιαζε ακατόρθωτο να φτάσουμε στην πύλη. Έβγαζαν την άμμο κυριολεκτικά με κουβάδες, προκειμένου να φτάσουν στο εσωτερικό του μνημείου. Φανταστείτε την υπέροχη αίσθηση της περιπέτειας, τη χαρά να περπατάτε σε αρχαίο μνημείο, ιδίως στον εκθαμβωτικό ναό του Αμπού Σιμπέλ για πρώτη φορά. Ήταν η πρώτη φορά που ένας Ευρωπαίος ζούσε αυτή την εμπειρία. Έκθαμβος ο Μπελτζόνι περπατούσε στο ναό που ήταν χτισμένος μες στο βράχο. Αν ήξερε να διαβάζει ιερογλυφικά, θα μάθαινε πως εκεί τιμήθηκε ο μεγαλύτερος Φαραώ. Ο Ραμσής ο δεύτερος κυβερνούσε 66 χρόνια και έκανε πάνω από 90 παιδιά. Το χώρο επιβλέπει το τεράστιο άγαλμα του ίδιου του Ραμσή, ύψους περίπου 22 μέτρων. Ακόμα και ο Μπελτζόνι κατάλαβε πως έπρεπε να αφήσει αυτό το θησαυρό εκεί. Τα πράγματα όμως ήταν διαφορετικά στις Στίβες. Ο Μπελτζόνι αγόραζε ευρήματα από τους χωρικούς του Κέρνα για να μεγαλώσει τη συλλογή του. Ο Μπελτζόνι κατήχε τώρα τον μεγαλύτερο θησαυρό της Αιγύπτου και θα τον έστελνε στην Αγγλία. Ακόμα και σήμερα, ο νεαρός Μέμνονας αποτελεί ένα από τα σπουδαιότερα εκθέματα του Βρετανικού Μουσείου. Ο Μπελτζόνι είχε βρει τον προορισμό του. Αν και η ονομασία δεν είχε ακόμα εφευρεθεί, ο Μπελτζόνι έγινε ένας από τους πρώτους αρχαιολόγους. Σε πολλούς τομείς εφάρμοζε αυτές που σήμερα θεωρούμε τυπικές αρχαιολογικές μεθόδους. Παρατηρούσε, κατέγραφε, δεν συντηρούσε με τη σημερινή έννοια, αλλά μετέφερε αντικείμενα σε μουσεία για να συντηρηθούν. Οι σημειώσεις του για τα ανάγλυφα σε ναούς και τάφους είναι τα μόνα στοιχεία που μας έχουν απομείνει, καθώς τα έργα αλλοιώθηκαν ή καταστράφηκαν. Ο Μπελτζόνι επέστρεψε το συντομότερο στις Στίβες. Και πάλι δεν μιλούσε με μετριοφροσύνη για τις επιτυχίες του. Συγκέντρωσα τόσα άρθρα που γεμίζουν ένα δωμάτιο, όπως και το περασμένο έτος. Ο Ντροβέτη δεν μπορούσε να ξεφύγει από την επιτυχία του Μπελτζόνι. Από όπου κι αν περνούσε ο Ιταλός, άφηνε την υπογραφή του. Σχεδόν σαν να τον κορόιδευε. Απελπισμένος ο Ντροβέτη χρησιμοποίησε τις πολιτικές του διασυνδέσεις και απαγόρευσε τις ανασκαφές στο Μπελτζόνι. Και μέσω των ντόπιων πρακτόρων του τον απείλησε. Για να αποφύγει τη σύγκρουση, ο Μπελτζόνι πέρασε τον Νείλο. Βρέθηκε στη δυτική όχθη, όπου στην αρχαιότητα υπήρχε ο κόσμος των νεκρών. Αναζητώντας νέους θησαυρούς, ανέβηκε πολλούς λόφους. Ο Μπελτζόνι έμπαινε σε έναν από τους ιερότερους χώρους, την κοιλάδα των βασιλέων.
Οι Φαραώ θάβονταν εκεί για πάνω από 5 αιώνες. Με την ταρήχευση, διαδικασία που διαρκούσε 70 μέρες, οι Αιγύπτιοι βασιλείς πίστευαν ότι διατηρώντας το σώμα τους ανέπαφο και το όνομά τους στη μνήμη των ανθρώπων, θα γίνονταν αθάνατοι. Οι Αιγύπτιοι συχνά περιγράφονται ως λαός που είχε αιμονή με το θάνατο και υπερβολικά μελαγχολικός. Δεν είναι όμως έτσι. Στην πραγματικότητα οι Αιγύπτιοι ήταν ενθουσιασμένοι με τη ζωή και επιθυμούσαν να τη συνεχίσουν και στον άλλο κόσμο. Γι' αυτό έπαιρναν στους τάφους αντικείμενα από το σπίτι τους. Ο τάφος ήταν το σπίτι στον άλλο κόσμο. Η κοιλάδα των βασιλέων ήταν γεμάτη αρχαίους τάφους που είχαν μελετηθεί από τα προχριστιανικά χρόνια. Ακόμα και οι τιμβορύχοι πίστευαν πως δεν υπήρχε τίποτε άλλο να ανακαλύψουν. Ο Μπελζόνι όμως διαφωνούσε. Είχε ένα έμφυτο ταλέντο. Μπορούσε να διαβάζει το τοπίο. Ήξερε ενστικτωδώς τα μέρη όπου